Διονυσίου του Αρεοπαγίτου, στο Κολονάκι. Ο Λάμπρος, ο Χαβέλας είναι εκεί. Ολοκληρώθηκε η νεκρόσιμος ακολουθία για το τελευταίο αντίο στον Γεράσιμο Αρσένη Λάμπρο. Και ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα μόλις το φέρετρο, το οποίο ήταν σκεπασμένο με τη γαλανόλευκη, κατέβαινε τα σκαλιά από του Ιερού Ναού, προκειμένου να τοποθετηθεί στο όχημα για να οδεύσει προς την τελευταία κατοικία του Γεράσιμου Αρσένη, εκεί όπου είναι το κημητήριο του Αμαρουσίου, στον οικογενειακό τάφο. Συντετριμένη βέβαια η οικογένειά του, τα παιδιά του, αλλά και η κυρία Κατσέλη, η οποία, πρέπει να σου πω, Τατιάνα, πέρασαν όλοι από μπροστά προκειμένου να τις συλληπιθούν. Προηγήθηκαν βέβαια οι επικίδοι που εκφώνησαν, μεταξύ των οποίων και ο Αλέξης Τσίπρας, ο Πρωθυπουργός, ο οποίος μεταξύ άλλων είπε ότι ο Γεράσιμος Αρσένης ήταν ένας σπουδαίος πολιτικός και διανοούμενος με σοσιαλιστικό πνεύμα, άφησε το δικό του ξεχωριστό αποτύπωμα στην πολιτική ζωή του τόπου, δεν δίστασε να συγκρουστεί με συμφέροντα, είχε αρχές, πολιτικές αρχές, είχε μάλιστα, αναφέρθηκε ο κ. Τσίπρας και στο γεγονός ότι είχε τη χαρά να συνομιλήσει με τον Γεράσιμο Αρσένη το προηγούμενο χρονικό διάστημα, να τον ακούσει, όπως χαρακτηριστικά είπε ο κ. Τσίπρας, και να τον συμβουλευτεί. Πλήθος ο κόσμου κατέφτασε εδώ από την πρώτη στιγμή, Τατιάνα. Πρέπει να σου πω ότι ο δρόμος εδώ, η σκουφά μπροστά από τον Ιερό Ναό στο Κολονάκι, είχε κλείσει από τις 3 η ώρα το μεσημέρι. Καθώς ο κόσμος ήταν πάρα πολύ πολιτικοί από τις παλιές κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ, οι οποίοι κατέφτασαν εδώ, ο πρώην πρωθυπουργός ο κύριος Σιμίτης, ο κύριος Ευάγγελος Βενιζέλος, είδαμε την κυρία Λιάννη Παπανδρέου, σύσσωμη ο πολιτικός κόσμος σήμερα, ο πρωθυπουργός, ο κύριος Φλαμπουράρης, η κυρία Γεροβασίλη, η κυρία Τσάκρη, ο κύριος Βίτσας, ο κύριος Δραγασάκης, ο κύριος Κουράκης, η κυρία Αναγνωστοπούλου, ο κύριος Κατρούγκαλος, ο κύριος Δίτσας, ο κύριος Κουρουμπλής, παλιοί πολιτικοί οι οποίοι ήταν στις κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ, η κυρία Αποστολάκη, είδαμε τον κύριο Λαλιώτη, τον κύριο Ανομερίτη, τον κύριο Ρέπα, τον κύριο Τζουμάκα, τον κύριο Κουβέλη, πάρα πολλοί, οι οποίοι κατέφθασαν εδώ προκειμένου να δώσουν, να πούν το τελευταίο αντίο στον Γεράσιμο Αρσένη. Λάμπρο, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Θα ολοκληρώσουμε εδώ πια τη σύνδεσή μας. Θα περάσουμε.